Λοιπόν, να ξαναθυμηθούμε λιγάκι εχθές που λέγαμε για αυτά τα δύο περιστατικά. Σας τα θυμίζω έτσι λίγο γρήγορα ότι έχουμε δύο αρρώστους με μεταστατικό καρκίνο και οι δύο. Δύο νέους ανθρώπους με μεταστατικό καρκίνο και οι δύο. Κάποιες διαφορές μεταξύ τους. Ο ένας συμπτωματικός, τόσο από προβλήματα αποφρακτικά από τον προστάτη του, που όπως ξέρουμε πάρα πολύ καλά, σπανίως θα συσχετιστούν με τον καρκίνο του προστάτη. Ταυτόχρονα συμπτωματικός από την νόσο του, διότι είχε πόνο στη μέση, διότι η νόσος του, πάλι η διαφορά από τον άλλον, η μεταστατική, ήταν ότι είχε μια μετάσταση στον θ10, που κατελάμβανε ολόκληρο το σπόνδυλο, ενώ ο άλλος είχε μεταστάσεις οστικές στο λαγόνιο και στις πλευρές. Και συμφωνήσαμε απόλυτα, νομίζω, εχθές, ότι σαφέστατα αυτές είναι οι διαφορές που έχουν αυτοί οι άρρωστοι, οι οποίες πιθανότατα θα μας οδηγήσουν να σκεφτούμε και διαφορετικά τη θεραπευτική τους προσέγγιση. Και η διαφορά στη θεραπευτική προσέγγιση ξεκινάει από την έννοια της αμεσότητας. Δεν είχαμε καμία διαφορά στις σκέψεις μας για το ότι η ορμονική θεραπεία αποτελεί τη θεραπεία εκλογής και στις δύο περιπτώσεις. Απλά και μόνο για την πρώτη περίπτωση, αυτόν με τη μετάσταση στον σπόνδυλο και ταυτόχρονα το ότι είχε συμπτώματα από αυτή τη μετάσταση, μας έκανε να σκεφτόμαστε πολύ πιο άμεση την έναρξη της θεραπείας, τόσο της ορμονικής, βάζοντας τη διάσταση ότι θέλουμε και μια θεραπεία η οποία θα μπορούσε να ρίξει πολύ γρήγορα τα επίπεδα της τεστοστερόνης. Σκεφτόμασταν επίσης την πιθανότητα να χρειαστεί να παρέμβουμε άμεσα και με τοπική ακτινοθεραπεία στο σπόνδυλο για να προλάβουμε τυχόν προβλήματα από νευρολογικές εκδηλώσεις που θα ήταν πάρα πολύ κακές για τον άρρωστο, αλλά και για την ποιότητα της ζωής του, αλλά και για την εξέλιξη της όλης της ιστορίας. Επομένως, αυτές ήταν ουσιαστικά οι διαφορές και απαντήσαμε στην πρώτη ερώτηση. Απαντήσαμε επίσης στη δεύτερη ερώτηση που αφορούσε το αν θα ξεκινήσουμε αμέσως τη θεραπεία ή αν θα καθυστερήσουμε. Και αν δεν τα λέω καλά, διορθώστε με, κύριε Σκολαρίκο, για την πρώτη περίπτωση πάλι είπαμε ότι δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι πρέπει να αρχίσουμε άμεσα τη θεραπεία. Για τη δεύτερη περίπτωση αρχίζουμε να σκεφτόμαστε το κατά πόσον είναι αναγκαίο αυτό το πράγμα να το αφήσαμε ένα μικρό παράθυρο. Αφήσαμε ένα μικρό παράθυρο, το οποίο έχει σχέση πάντοτε και με την κουβέντα την οποία θα έχουμε να κάνουμε με τον άρρωστο για αυτήν την κατάσταση. Ένα τρίτο ερωτηματικό, το οποίο μπαίνει έτσι, από τα πάρα πολλά ερωτηματικά που έχει κανείς να βάλει στη μεταστατική νόσο στον καρκίνο του προστάτη, ένα τρίτο ερωτηματικό, σαφέστατο ερωτηματικό, είναι αν η θεραπεία την οποία θα αποφασίσουμε, ο ορμονικός αποκλεισμός δηλαδή, θα είναι συνεχής ή διακοπτόμενος. Και πριν φτάσουμε σε αυτό, εάν επιλέξουμε να χρησιμοποιήσουμε LHRH ανάλογο, όχι αντι-LHRH, έτσι, θα το συνδυάσουμε μόνιμα με κάτι, με το αντιανδρογόνο, άρα θα συνεχίσουμε τον ολικό ανδρογονικό αποκλεισμό σε όλη τη διάρκεια του χειρισμού μας, ή θα κόψουμε το αντιανδρογόνο, την πικαλοτομίδη, μετά την εισαγωγική της χρήση και όφελος. Τι κάνετε, μπορώ να δω λίγο χέρια, χρησιμοποιείτε μπικαλουταμίδη συνεχώς μαζί με LHRH ανάλογο? Ποιοι είναι. Ναι. Όχι. Μάλιστα, νομίζω πως έχει περάσει αρκετά πολύ και η πλειοψηφία το έδειξε, η αντίληψη ότι ας μην είμαστε τόσο επιθετικοί να χρησιμοποιήσουμε τον ολικό ανδρογονικό αποκλεισμό συνεχώς και ας το αφήσουμε να έχουμε και άλλο ένα όπλο στην εφεδρεία για να κάνουμε τον ορμονικό χειρισμό δεύτερης γραμμής, δηλαδή να προσθέσουμε το αντιανδρογόνο ή να αφαιρέσουμε το αντιανδρογόνο αν το δίνουμε.
Η γενιά η δικιά μου έζησε με ένα τρομακτικό τρόπο τη φλουταμύρη. Όταν λοιπόν ήμουν ειδικευόμενος και νεαρός ειδικός, βγαίνανε κάθε χρόνο στο Αμερικανικό Ουρολογικό Συνέδριο τα καινούργια δεδομένα, τα οποία ήταν με την ιστορία της φλουταμύρης, μαζί με LHRH ανάλογο. Ο περίφημος κύριος Λαμπρί από το Κεμπέκ του Καναδά. Ήταν ο άνθρωπος ο οποίος, δεν λέω ότι ήταν άνθρωπος της Ering Plow, αλλά το μεγάλο αυτό project το οποίο υπήρχε τότε σε Αμερική και Καναδά ήταν η Ering Plow από πίσω, η οποία είχε το φλουταμύρη. Και ο άνθρωπος που έτρεχε αυτή την ιστορία ήταν ο Λαμπρί. Τη μία χρονιά λοιπόν έβγαινε ότι είχε πραγματικά πρωτοκαθεδρία με όφελος στην ποιότητα, στην διάρκεια ζωής ο συνδυασμός. Την επόμενη χρονιά ανάποδα τα πράγματα. Όλη αυτή η ιστορία επί 6-7 συνεχόμενα χρόνια. Νομίζω πως εκείνο το οποίο αποδείχθηκε είναι ότι δεν έχει τόσο τρομακτική σημασία στην συνολική επιβίωση. Φαίνεται ότι είναι ίσως ένα μικρό ποσοστό αρρώστων που πιθανότατα να ωφελούνται από αυτή την ιστορία και που πρόκειται για τους αρρώστους με πολύ πιο επιθετική νόσο. Το κλείσαμε αυτό το πράγμα λοιπόν. Θα ήθελα να μου πείτε ποιοι από εσάς χρησιμοποιείτε διακοπτόμενο ανδρογονικό αποκλεισμό όταν το αποφασίσετε. Ποιοι χρησιμοποιείτε. Παρακαλώ, ποιοι δεν χρησιμοποιείτε. Μάλιστα. Σαφέστατα λοιπόν νομίζω πως αυτή τη στιγμή, ενώ έχει μπει στην λογική μας να αρχίσουμε να πιστεύουμε το διακοπτόμενο ανδρογονικό αποκλεισμό, δεν έχουμε ακόμα το ισχυρό εκείνο στοιχείο το οποίο να έχει προκύψει από evidence-based medicine ότι κοίταξε να δεις, αυτό είναι δογματικό. Η γνώση αυτή είναι ξεκάθαρη. Κύριε Σκολαρίκο, εσείς τι χρησιμοποιείτε. Πρέπει να είμαι απόλυτα ειλικρινής, όλο και περισσότερο το διακοπτόμενο. Αλλά... Και τι σας έκανε να σκεφτόσαστε κάτι τέτοιο. Για να είμαστε ειλικρινείς, η βιβλιογραφία, αν την ακολουθήσει κανείς, αλλά δεν είμαι 100% πεπισμένος. Η ποιότητα ζωής του αρρώστου περισσότερο με έχει κατευθύνει και το ότι δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η ορμονική θεραπεία δεν είναι ίαση. Να ρωτήσω γιατί όσοι χρησιμοποιείτε ανδρογονικό αποκλεισμό διακοπτόμενο τον χρησιμοποιείτε. Ποιος θέλει να πει, δηλαδή ποιο είναι το background για να χρησιμοποιήσει κανείς διακοπτόμενο. Η ελάττωση των ανεπιθύμητων ενεργειών και των παρενεργειών του φαρμάκου και συζητείται δεν ξέρω κατά πόσον, πιστεύω ότι αργεί στην αδιαφοροποίηση, αργεί στην εξέλιξη σε ορμονοάντοχο του καρκίνου. Αυτό εδώ και το δεύτερο κρατώ επιφυλάξεις. Δηλαδή, ήτανε κάποια δεδομένη στιγμή, όντως. Νομίζω πως αυτό το πράγμα είναι αρκετά σημαντικό. Το κομμάτι της αποφυγής των ανεπιθύμητων ενεργειών νομίζω πως είναι ξεκάθαρο. Το κουβεντιάσαμε άλλωστε χτες αρκετά εξαντλητικά το θέμα. Αρκετά εξαντλητικά, σε έναν βαθμό. Ναι. Όσον αφορά το ότι η ορμονική θεραπεία, ναι, έχει παρενέργειες. Και να μην το ξεχνάμε αυτό το πράγμα. Και να ρωτήσω κάτι να μιλήσω. Okay. Πιθανόν αυτή είναι το βασικό κόνσεπτ. Και αν τον καθυστερήσει, θα αλλάξει η επιβίωση του αρρώστου. Όχι την να το καθυστερήσει κανείς. Όχι, την έναρξη. Συνεχή ή διακοπτόμενο. Όχι, άλλο. Καθυστερήσει την ευνοαντοχή. Α. Δεν έχει αποδειχθεί ότι βελτιώνει ιδιαίτερα. Άρα, γιατί να με πεις να χρησιμοποιήσω εγώ διακοπτόμενο, εγώ χρησιμοποιώ συνεχόμενο. Έχω ζήσει, ξέρει ο Διονύσης, συνάδελφο, σεβαστό, που έφυγε από καρκίνο. Εκείνη την περίοδο, ο σύμβουλος και αυτός που έδινε τις κατευθύνσεις ήταν ο λογοθέτης. Και πάντοτε στο τηλέφωνο, επειδή εγώ έκανα όλες τις επικοινωνίες και τα τηλέφωνα, έλεγε ότι μην εξαντλείς τα όπλα σου, μην εξαντλείς τα όπλα σου. Αυτό μου έχει περάσει και χωρίς άλλη τεκμηρίωση, αλλά επειδή το είχα ζήσει πολύ με φόρτιση συναισθηματική, μου έχει μείνει να το καταθέσω. Να πω και λίγο, γιατί νομίζω πως αυτό έχει αξία στο σχολείο, αυτά που καταθέτει ο καθένας. Με τον Χριστόφορο τον λογοθέτη, εγώ είχα δουλέψει μαζί την εποχή που ήμουν στο MD Anderson, πολύ παλιά, το 1992. Τον ξέρω και σαν άνθρωπο το πώς λειτουργεί σε αυτό το πράγμα. Και είναι γεγονός ότι
στον καρκίνο του προστάτη είναι μια κατάσταση στην οποία είναι κανείς άλλες φορές που είναι ιδιαίτερα επιθετικός. Για παράδειγμα, τα πρωτόκολλα του Χριστόφορου ήδη που λέει πρώιμη χρήση της χημειοθεραπείας, για παράδειγμα, είναι η καινούργια του άποψη. Και υπάρχουν άλλες περιπτώσεις, στις οποίες θα πρέπει κανείς να είναι απόλυτα συντηρητικός και πολύ πιο χαμηλών τόνων και στην αναμονή και το να μην πραγματικά χαλάς τα όπλα σου και να κρατάς την εφεδρεία πράγματα και ούτω καθεξής. Εκείνο το οποίο δεν μπορεί, κατά τη γνώμη μου, αυτή τη στιγμή κανείς ακόμα τεκμηριωμένα, είναι να αποφασίσει το πότε θα είναι τόσο επιθετικός και το πότε θα είναι τόσο συντηρητικός. Ακριβώς. Ακριβώς διότι η έννοια νόσος καρκίνος προστάτη είναι μια τόσο ετερογενής ιστορία που ακόμα δεν ξέρουμε απολύτως τίποτα για την πραγματική φύση της νόσου και γι' αυτό το λόγο κάνουμε πράγματα και θάματα. Και γι' αυτό το λόγο δεν είμαι καθόλου ευχαριστημένος από όλες τις κλινικές δοκιμές που γίνονται, διότι απλά και μόνο μπαίνουν στο σακούλι ένα σωρό διαφορετικά πράγματα. Και όσο και αν προσπαθούμε να τα ταξινομήσουμε με το στάδιο, με το βαθμό διαφοροποίησης, με τις υπόλοιπες παραμέτρους. Και γι' αυτό το λόγο πάντοτε, αν θέλετε, ανακαλώ στη μνήμη μου και πάντοτε λέω ότι κοιτάξτε να δείτε, είχα δει ένα καταπληκτικό άρθρο πριν από μερικά χρόνια, μια σελίδουλα, ένα editorial, που έλεγε ότι ο γιατρός που ασχολείται με τον καρκίνο του προστάτη θα πρέπει να μοιάζει με τον γιατρό της αναγέννησης. Να είναι λίγο βοτανολόγος, να είναι λίγο φαρμακοποιός, να είναι λίγο φιλόσοφος, να είναι λίγο μαθηματικός, να είναι και λίγο γιατρός. Να είναι λίγο απ' όλα. Διότι ουσιαστικά η αντιμετώπιση του καρκίνου του προστάτη και ειδικά της μεταστατικής νόσου και ειδικά των τελικών σταδίων της μεταστατικής νόσου νομίζω πως έχει απόλυτη σχέση και με τη φιλοσοφία ζωής. Τελευταίο και τελειώνω τις παρενθέσεις και τα συναισθηματικά, είναι ότι ποιος θα με πείσει από τις εταιρείες ή τους ογκολόγους, για παράδειγμα, ότι το να δώσω παράταση ζωής 1,5 και 2 και 2,5 μήνες σε έναν άνθρωπο ο οποίος σφαδάζει από ορμονοάντοχο μεταστατικό καρκίνο του προστάτη με ό,τι μπορεί να φανταστεί ο Μέγκελε γιατρός να βλέπει στον άρρωστό του και να του δώσει μια παράταση ζωής, μερικές φορές με κάτι υπέρογκα κόστη από την άλλη μεριά σε μια εποχή περίεργη. Χρειάζεται να είναι και φιλόσοφος και ο γιατρός, αλλά και ο άρρωστος, και πρέπει να τον έχει φτιάξει κανείς αυτή την πορεία για να δει το τι θα κάνει προς το τέλος. Ας γυρίσουμε λοιπόν, πολύ ωραία η παρέμβαση. Ακριβώς σε αυτό το αυτή πράγμα. Ήταν η ερώτηση. Εδώ πέρα λοιπόν έχουμε το ερωτηματικό το μεγάλο, ότι μία από τις αρχικές θεωρίες, τις υποθέσεις ότι για ποιο λόγο να χρησιμοποιήσουμε διακοπτόμενο, είναι ότι να μην δημιουργήσουμε ορμονοαντοχή. Έχουμε κάποια τέτοιου είδους δεδομένα. Και τι γίνεται, δηλαδή, τα άλλα δύο ήταν η επιβίωση, η συνολική, και η δημιουργία ορμονοαντοχής. Τι έχουμε μέχρι στιγμής, λοιπόν, έχουμε κάτι ευρέα μέχρι τώρα. Αυτό ήταν το σκεπτικό, το βλέπετε και το συζήτησε πολύ καλά, νομίζω, ο κ. Μητρόπουλος, το σκεπτικό όταν το ξεκίνησε ο διακοπτόμενος ανδρογονικός αποκλεισμός. Ακούγουμε, δεν καταλαβαίνω. Ναι, μια χαρά. Πολύ καλά. Στην ουσία, οι μελέτες που έχουμε στον μεταστατικό καρκίνο, βέβαια, δεν είναι αμιγώς στα δύο περιστατικά τα οποία συζητάμε, αλλά δεν υπάρχουν αμιγώς μελέτες μόνο για τα δύο περιστατικά. Αυτές είναι οι μελέτες που βρήκαμε για τον μεταστατικό, καλές μελέτες. Για το διακοπτόμενο ανδρογονικό αποκλεισμό και αυτό τελικά που φάνηκε είναι ότι έχουν πραγματικά βελτίωση στην ποιότητα ζωής τους. Δεν φάνηκε βέβαια καμία διαφορά στο overall survival των αρρώστων αυτών ή στην εξελιξιμότητα της νόσου. Και αυτό είναι σημαντικό, πρέπει να το γνωρίζουμε. Τουλάχιστον μέχρι στιγμής. Τουλάχιστον μέχρι στιγμής. Βέβαια, πρέπει να πούμε ότι είναι η ανερχόμενη θεραπεία ο διακοπτόμενος. Και είναι εντυπωσιακό που έχει περάσει σε όλους εμάς και οι περισσότεροι κάνουμε διακοπτόμενο ανδρογονικό αποκλεισμό σήμερα. Αυτό δεν θέλω να το αναφέρω γιατί αφορούσε την τοπική υποτροπή μόνο. Κοιτάξτε τώρα όσον αφορά τις παρενέργειες από τις διάφορες μελέτες του διακοπτόμενου ανδρογονικού αποκλεισμού με το συνεχόμενο ανδρογονικό αποκλεισμό. Μεγάλες διαφορές δεν υπάρχουν. Προσέξτε μόνο αυτή την επίσκεψη ούρων, που και αυτό ήταν μάλλον το μόνο στατιστικά σημαντική διαφορά. Όταν κάνετε διακοπτόμενο ανδρογονικό αποκλεισμό,
οι άρρωστοί σας μπορούν πιο συχνά να κάνουν επίσκεψη ουρολόγου των συμπτωμάτων. Κάποιος συνάδελφος χθες με ρώτησε στο περιστατικό το πρώτο, και ήθελα να το συζητήσουμε, αν θα κάναμε διουρηθρική, επειδή έχει τα δυσουρικά ενοχλήματα, αν θα κάναμε, γιατί να μην κάνουμε και μια διουρηθρική προστατεκτομή, να τον βελτιώσουμε από τα δυσουρικά ενοχλήματα. Ποιοι το πιστεύουν αυτό το πράγμα? Ποιοι το πιστεύουν αυτό? Ευθύς εξ αρχής δηλαδή. Να δώσω εγώ την απάντηση για να μην... Ναι, τους... να μην μακρηγορήσουμε. Εγώ τι απάντησα στον συνάδελφο. Εάν ο άσος κατουράει με 3 ml, 4 ml, 5 ml το δευτερόλεπτο και είναι σταγόνα-σταγόνα και έχει time to cue maximum 2 ώρες, ναι, σίγουρα εκεί θα πρέπει να κάνουμε κάτι. Όμως οι περισσότεροι άρρωστοι, που τουλάχιστον εγώ βλέπω σε αυτή την κατηγορία, δεν είναι ακριβώς έτσι. Και θεωρώ, και αυτό είναι μια γνώση που την πήρα στην Αγγλία, ότι πολλοί από αυτούς τους αρρώστους έχουν και νευρολογική συνδρομή στα συμπτώματα από το κατώτερο ορωπητικό. Πρώτον. Δεύτερον, εάν μπουν στον ανδρογονικό αποκλεισμό, στον ορμονικό χειρισμό καλύτερα, η ούρησή τους θα βελτιωθεί σε όχι πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, αλλά θα βελτιωθεί λίγο. Εγώ θα είμαι ακόμα πιο συντηρητικός σε αυτή την ιστορία και είμαι πιο συντηρητικός στην πράξη. Προτιμώ να τον έχω ακόμη και με καθετήρα τον άρρωστο, έχοντας του εξηγήσει ότι έχει αρκετά μεγάλες πιθανότητες. Όλα αυτά τα πράγματα είναι εμπειρισμός από εκεί και μετά, έτσι. Δεν είναι γραμμένα πουθενά, δεν είναι τεκμηριωμένα πουθενά. Μεταφέρει κανείς και την εμπειρία του. Του εξηγώ ότι προτιμώ να έχεις καθετήρα και να είσαι σίγουρος ότι κάθε φορά που θα αλλάζουμε τον καθετήρα, που θα κάνουμε και την δοκιμή, μήπως καταφέρεις να ουρήσεις, κάθε φορά θα αυξάνονται οι πιθανότητές σου για κάτι τέτοιο. Η πλειοψηφία, η τεράστια, η συντριπτική των περιπτώσεων που έχω από την εμπειρία μου, level of evidence 4 σε αυτό το πράγμα, έτσι, είναι ότι ο ανδρογονικός αποκλεισμός θα βοηθήσει και την ούρηση αυτών των ανθρώπων. Λοιπόν, επομένως... Ποιος έτσι, ναι. Απλά μία κατάσταση. Εγώ πάντοτε νομίζω ότι το πρόβλημα είναι σε αυτούς που θα σου έρθουν για να χειρουργηθούν για λάτς και κάνεις διάγνωση στον έλεγχο για σοβαρά λάτς, έτσι, και κάνεις τον έλεγχο και διάγνωση καρκίνου του προστάτη. Εκεί νομίζω ότι είναι η ομάδα που παίζει. Και αυτό που πάντοτε κάνω, τους λέω ότι αν παραμείνεις τον ένα χρόνο με την αγωγή που θα μπεις τα τέτοια, τότε θα σε χειρουργήσω. Σωστά. Αυτό είναι το πρωτόκολλό μου, ναι, ναι, 20 χρόνια τώρα, νούμερο ένα. Και νούμερο δύο, για να μην ξαναπάρω το λόγο, όταν πρωτοάκουσα για τη διακοπτόμενη, το πρώτο που έκανα, επειδή δεν ήθελα να την εφαρμόσω, βέβαια, γιατί ήμουν εντελώς ανασφαλής να το κάνω με το πρώτο paper. Αλλά αυτό που ήθελα πάντοτε να κάνω και φοβόμουν, σε αυτούς που είχαν συμπτώματα του τύπου των εξάψεων, των αδυναμιών κτλ., τους τα έκοβα το καλοκαίρι που ήταν πολύ πιο έντονα. Όχι, εγώ το κάνω ακόμα και τώρα. Και αυτό το έκανα πάρα πολλά χρόνια το κάνω. Το καλοκαίρι τους το διακόπτω πάντοτε για να είναι πιο ήπιοι, γιατί είναι πολύ πιο έντονα. Και τους ξαναρχίζω μετά. Εντάξει, δεν μπορεί να τους έχετε όλους να τους έχετε το καλοκαίρι. Ο Στέλιος. Πάντως, διορθώστε με αν κάνω λάθος. Έχω την εντύπωση ότι υπάρχουν πολλές μελέτες στη διεθνή βιβλιογραφία που δεν υποστηρίζουν αυτό που λέτε, ότι ο ανδρογονικός αποκλεισμός βελτιώνει τα συμπτώματα ούρηση και την ούρηση. Καμία αντίρρηση. Καμία αντίρρηση. Αλλά εδώ πέρα, όταν έχει κανείς. Κοιτάξτε να δείτε. Πάλι μη τεκμηριωμένα πράγματα. Αν πάτε λιγάκι στα recommendations για την καλοήθη υπερπλασία του προστάτη από την Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας, που ξεκινήσαν από το 1994 και μετά, θα δείτε ότι σαφέστατα ο ορμονικός χειρισμός ήταν μέσα στις εναλλακτικές λύσεις για την αντιμετώπιση της καλοήθης υπερπλασίας του προστάτη. Ένα το κρατούμενο. Δύο τα κρατούμενα, ότι αποτελεί ακόμα και σήμερα, όχι στις EAU ή στις AUA, τα recommendations, τις συστάσεις, για ανθρώπους οι οποίοι δεν μπορούν να κάνουν κάτι άλλο σε σχέση ακόμα και με τις minimal invasive θεραπευτικές αντιμετωπίσεις, της καλοήθης υπερπλασίας. Τρίτον, έχουμε μια συσσόρευση πραγμάτων και από εμπειρία αλλά και από δουλειές που λένε ότι σε μια ομάδα αρρώστων, όπως παράδειγμα είναι η αιμορροφιλική, προσωπικά έχει τύχει κατά διαβολική σύμπτωση να έχω πολύ μεγάλη εμπειρία με αυτούς τους αρρώστους, επειδή το Λαϊκό είναι κέντρο αναφοράς αιμορροφιλικών, όπου πλέον έχω σταματήσει να χειρουργώ καλοήθη υπερπλασία προστάτη σε αιμορροφιλικούς και πάνε πάρα πολύ καλά κάνοντας
ορμονικό αποκλεισμό. Εκτός ενδείξεων βέβαια και λέγοντας ψέματα ότι έχουν καρκίνο του προστάτη για να μπορούν να παίρνουν τα φάρμακα. Το άλλο, να έρθουμε λίγο σε μια επιστημονικότερη προσέγγιση. Απόφραξη σε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει καλοήχη υπερπλασία του προστάτη και έχει και καρκίνο του προστάτη. Τι συμμετέχει στην απόφραξη και πώς θα δουλέψουν τα φάρμακα σε αυτή την ιστορία. Εδώ πέρα λοιπόν είναι δεδομένο ότι θα αντιμετωπίσουμε το επιθυλιακό στοιχείο σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό με τον ορμονικό αποκλεισμό. Επιθυλιακό στοιχείο τόσο από την καλοήθεια υπερπλασία του προστάτη όσο και από το αδενοκαρκίνωμα του προστάτη. Επομένως το ανατομικό κόλλημα σε ένα πολύ σημαντικό βαθμό θα μπορέσουμε να το μειώσουμε. Και αυτή είναι και η εμπειρία. Ανθρώπους που τους βάζετε σε ορμονικό αποκλεισμό, βλέποντάς τους δακτυλικά, βλέπει κανείς μέχρι και να εξαφανίζει το προστάτης πάρα πολλές φορές. Άρα λοιπόν, νομίζω πως αποτελεί όπλο, το οποίο καλό θα είναι κάποια στιγμή τα στοιχεία να τα συστηματοποιήσουμε και να τα δούμε. Όμως για να προχωρήσουμε λιγάκι να αυτό. Να πω κάτι, ναι. Γιατί αυτό δεν θέλω να το αφήσω αναπαντητό, να το πούμε και από την ανάποδη πλευρά. Πόσοι από εσάς έχετε κάνει διορθωτικές προστατεκτομές σε CA προστάτου? Που έχει έρθει. Πολύ. Okay. Πόσοι από εσάς έχετε χρειαστεί να τους ξαναχειρουργήσετε για τα ίδια συμπτώματα μέσα στον χρόνο? Μπράβο. Άρα είμαστε μόνοι. Δεν κάναμε καλά. Δεν κάναμε καλό tour channel, μπράβο, κύριε Σκολαρικό. Φοβόμασταν σε αυτή την ιστορία. Δεν νομίζω, δεν ματώνει τόσο πολύ ο καθένας προστάτη. Η δεύτερη φορά έχετε σε μάλιστα. Εντάξει. Παρακαλώ. Υπάρχει πιθανότητα μετά από μια διουρεθρική προστατεκτομή σε ένα τέτοιο ασθενή να έχουμε μια επιδείνωση της νόσου? Υπάρχουν μελέτες πάνω σε αυτό? Όχι όσον αφορά την αιμορραγία. Επιδείνωση της νόσου με ποια έννοια? Αυτό είπα. Επιδείνωση με την έννοια των συμπτωμάτων από το κατώτερο ολοκληρωτικό. Είπα ακριβώς το ανάποδο. Μπορεί να μην, κατά τη γνώμη μου και την εμπειρία μου, μπορεί να μην μπορέσει να απαλλαγεί από τον καθετήρα. Δηλαδή, εκεί που ουρούσε λιγάκι, να μην μπορεί να ουρήσει καθόλου. Παρακαλώ. Στο μικρόφωνο, παρακαλώ. Ποια είναι τα κριτήρια τα δικά σας που κάνετε διακοπτόμενη θεραπεία? Πότε την κάνουμε? Όσον αφορά το PSA. Νομίζω πως έχει τώρα αυτό. Μόνο αυτό. Αυτό ήθελα να προχωρήσω και με έκοβε ο κύριος Σκολαρίκος. Και για πόσο διάστημα? Κύριε Σκολαρίκο, έχουμε κάποια οδηγία προς ναυτιλωμένους για αυτή την ιστορία? Έχω βάλει την επόμενη διαφάνεια. Παραμένουν περισσότερες ερωτήσεις από απαντήσεις. Ποιοι ασθενείς, πότε διακόπτεται, πότε επαναλαμβάνεται, ποιο είδος θεραπείας. Ανάθεμα και αν ξέρουμε πολύ καλά. Εντάξει, έχουμε guidelines βέβαια, έτσι. Για να είμαστε απόλυτα ειλικρινείς. Συγχωρέστε. Έχουμε guidelines. Τα guidelines, εγώ θέλω να σταθώ στο πάνω-πάνω, το οποίο λέει τι. Ότι πλέον δεν είναι, και το ξέρετε καλύτερα αφού το εφαρμόζετε, δεν είναι υποερευνητική διαδικασία, όπως το λέει, δηλαδή δεν πρέπει να θεωρείται ερευνητικό πλέον. Επομένως, πρέπει να το χρησιμοποιούμε στην κλινική πράξη. Τα ερωτήματα, βέβαια, όπως πολύ σωστά είπε, να είναι το καλύτερο, γιατί εδώ μιλάμε και για μεταστατικούς αρρώστους. Κοιτάξτε λοιπόν τι πρέπει να συμβαίνει. Πρέπει να έχουμε ενημερώσει πολύ καλά τον άρρωστο και να το έχει αποδεχτεί. Πρώτο. Δεύτερον, δεν πρέπει να έχουμε κλινική πρόοδο της νόσου, που στην ουσία αυτό καθορίζεται από το PSA. Κρατήστε το αυτό για το debate μετά, γιατί με αυτό κερδίζω και μόνο. Το οποίο θα πρέπει στη μεταστατική νόσο να είναι κάτω από 4 νανογραμμάρια. Άρα έχεις έναν άρρωστο, μόλις φτάσει στο 4, δηλαδή άμα φτάσει στο 3,5, άμα φτάσει στο 3, άμα φτάσει στο 5, θα αλλάξει κάτι σοβαρό, πιστεύουμε, μάλλον όχι. Πότε το ξανά ξεκινάμε? Σίγουρα θα πρέπει να τον παρακολουθήσουμε κυρίως με κλινική εξέταση και το ξαναξεκινάμε όταν το PSA στη μεταστατική νόσο φτάσει το 10 με 15. Αυτά λένε τα guidelines. Το level of evidence των μελετών... Η καθημερινότητα στο χειρισμό αυτών των αρρώστων, όλοι όσοι από εσάς έχετε χρησιμοποιήσει διακοπτόμενο ανδρογονικό αποκλεισμό, θα μπορεί κάποιος από εσάς να μου πει την εμπειρία του στην συνομιλία με τον άρρωστο και τι γίνεται όταν ξανανεβαίνει το PSA? Δηλαδή, τον έχετε βάλει στο πρωτόκολλο ευθύς εξ αρχής και του έχετε πει ότι μόλις θα ανέβει παραπάνω από 10, τότε θα έρθεις ξανά να σε δω? Παρακαλώ.
Συνήθως οι ασθενείς φοβούνται. Αυτό είναι από όλους πιστεύω. Πάντα. Μα γιατρέ, μήπως τυχόν χρειάζεται να συνεχίσω το φάρμακο, να ζήσω λίγο παραπάνω, γιατί έχω οικογένεια, μικρά παιδιά, να σπουδάσω. Αυτό είναι το μεγαλύτερο πιστεύω. Ακριβώς. Και γι' αυτό το λόγο, κατ' ουσία, όταν επιλέξει κανείς αυτού του τύπου το πρωτόκολλο του διακοπτόμενου ανδρογονικού αποκλεισμού, είναι πολύ σημαντικό στοιχείο το να έχει κουβεντιάσει με τον άρρωστο σε πολύ σημαντικό βαθμό, να έχει κερδίσει την εμπιστοσύνη του, να έχει χρησιμοποιήσει όλων των ειδών τα επιχειρήματα τα οποία κανείς πρέπει να χρησιμοποιήσει για αυτό το πράγμα, για να τον κάνει να μην φοβάται το PSA. Για να δούμε μετά, κύριε Σκολαρίκο, σωστά, έτσι, σε αυτή την ιστορία. Έτσι, να του βάλει μέσα στο μυαλό του ότι αυτός είναι ένας δείκτης τον οποίο τον χρησιμοποιούμε για να ξέρουμε το τι γίνεται. Αλλά κοίταξε να δεις ότι από τη στιγμή, να σας πω πάλι την εμπειρία μου, το πώς το χειρίζομαι εγώ, ότι από τη στιγμή που έχουμε βάλει χαλινάρι σε αυτό το άλογο, θέλουμε να μπορούμε να του βάλουμε χαλινάρι ανά πάσα στιγμή. Άρα λοιπόν, για να μπορούμε να του βάλουμε το χαλινάρι, γι' αυτό την κόβουμε τη θεραπεία, για να μπορούμε να την ξαναχρησιμοποιήσουμε μετά. Απλοϊκό θα μου πείτε. Το δέχομαι. Απέναντι όμως στον άρρωστο και στο φόβο του, η παρομοίωση με το αφηνιασμένο άλογο το οποίο χρειάζεται το χαλινάρι, φαίνεται να λειτουργεί και να τους ηρεμεί. Έτσι, νομίζω, είναι θέμα επικοινωνίας λοιπόν με τον άρρωστο και βέβαια έναν άνθρωπο ο οποίος θα έχει συνηθίσει την ιατρική και τους γιατρούς του να είναι παρόμοιο με το window shopping και να πηγαίνει από τον ένα στον άλλον και να μαζεύει γνώμες, είναι δεδομένο ότι αυτόν τον άρρωστο θα τον χάσετε και σε τελική ανάλυση καλά κάνει να χαθεί από εσάς που έχετε μια διαφορετική αντίληψη για τα πράγματα. Σε τελική ανάλυση, άμα το πάρει έτσι κανείς. Έτσι, γιατί δεν θα μπορέσει από την άλλη, δεν νομίζω πως υπάρχει κανένας ο οποίος να πει «Απ, εγώ έχω τεκμηριωμένη οριστική δογματική αντίληψη ότι ο συνεχόμενος ανδρογονικός αποκλεισμός είναι εκείνος ο οποίος θα λύσει τα προβλήματα». Και όταν έχει κανείς μια συσσόρευση πραγμάτων, δεν τα βάλαμε όλα με τον κύριο Σκολαρίκο, γιατί πραγματικά είναι τεράστιο αυτό το κομμάτι. Έχουμε συσσόρευση πραγμάτων ότι όταν έχουμε οστεοπορωτικούς λόγω της θεραπείας, της ορμονικής θεραπείας ασθενείς, αυτοί οι άνθρωποι καταφέρνουν και φτιάχνουν την οστεοπόρωσή τους στο διάστημα στο οποίο κόβει στον ανδρογονικό αποκλεισμό. Μην ξεχνάτε πόσοι από τους αρρώστους σας έχουν και άλλα προβλήματα. Έχουν κάποια ρευματολογικά νοσήματα. Τουλάχιστον εγώ έχω αρκετούς αρρώστους, δεν ξέρω πώς έχει τύχει αυτό το πράγμα, που είναι απριόρι οστεοπενικοί, λόγω της κορτιζόνης που παίρνουν τα προηγούμενα χρόνια για τα προβλήματά τους. Και ξαφνικά έχουν και τον καρκίνο του προστάτη και πρέπει να τον διαχειριστώ, σε σχέση πάλι με τα οστικά συμβάματα κλπ. Νομίζω πως να έχουμε στο μυαλό μας ότι είναι μία σαφέστατα μορφή θεραπείας, η οποία πλέον έχει ξεφύγει από την ταμπέλα καθαρά ερευνητική, έχει τους περιορισμούς της, έχει τα πράγματα που πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας και έχει κατά κύριο λόγο την αναγκαιότητα να είναι κανείς μαζί με τον αρρωστό του. Έχουμε άλλη διαφάνεια σε αυτό, νομίζω πως όχι. Το επόμενο ερωτηματικό λοιπόν, πιστεύετε ότι έχουμε βάλει την ταμπέλα ότι αυτοί οι άνθρωποι κατά τεκμήριο, γιατί η εμπειρία μας λέει ότι η τεράστια πλειοψηφία των αρρώστων με καρκίνο του προστάτη θα ξεκινήσουν έχοντας έναν καρκίνο ο οποίος είναι όρμονο ευαίσθητος. Άρα έχουμε στα χέρια μας τις θεραπευτικές παρεμβάσεις που έχουν σχέση με τον ορμονικό χειρισμό και ειδικά στη μεταστατική νόσο. Αυτό το θεωρούμε εκ των προτέρων, σαν δεδομένο. Αντρέα, από την εμπειρία σου, είναι κάτι το οποίο το θεωρούμε σαν δεδομένο? Δηλαδή, έχουμε τρόπο να το ελέγξουμε, να πούμε ότι δεν έχουμε καμία αμφιβολία ότι άπαντες θα είναι ορμονοευαίσθητοι ευθύς εξ αρχής. Ότι αν θα τους κάνει η χημειοθέραπεια, είναι ότι δεν κατάλαβα την ερώτηση. Όχι. Δεν ξεκινάμε από το... Μάλλον το πάω λίγο διαφορετικά. Η χημειοθεραπεία, τουλάχιστον στο μυαλό όλων μας αυτή τη στιγμή, έχει να μας βάζει κατευθείαν ότι έχει να κάνει με την όρμονο αντοχή. Με την αντοχή. Έτσι δεν είναι? Σωστά. Και θα το δείξουμε αυτό το πράγμα. Αλλά έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι καινούριος. Έτσι. Δεν έχει γίνει κανένας χειρισμός σε αυτόν. Δεν έχουμε λόγο να πιστεύουμε αυτή τη στιγμή ότι αυτός ο άνθρωπος δεν θα είναι όρμονο ευαίσθητος από την αρχή. Δηλαδή δεν υπάρχει κανένα στοιχείο όσον αφορά το
τη σχέση του PSA με την έκταση της νόσου των στοιχείων από την ιστολογική διάγνωση, κάποια στοιχεία από εκεί πέρα, κάποιοι άλλοι δείκτες θα μου πει κανένας. Σκέφτεται κανείς από εσάς έτσι γενικότερα την... Εάν σε έναν άρρωστο ο οποίος έρχεται με μεταστατική νόσου, πρώτη και έχει διάγνωση. Πολύ χαμηλό PSA, θέλει να πει ο κύριος Μητρόπουλος. Αυτό θέλει να πει, αν το καταλαβαίνω πολύ καλά. Έχει ένα super scan και έχει ένα PSA 15. Έχει ένα super scan, 15. Έχει 10 Gleason score και έχει 0,5 PSA. Αυτό θέλει να πει, για να είμαι ειλικρινής, ναι. Χωρίς να το καταλάβω ευθύς εξ αρχής. Εντάξει. Ναι. Υπάρχουν δηλαδή κάποια στοιχεία στην κλινική, στην κλινική απεικονιστική και βιοχημική εκτίμηση του αρρώστου που θα σας βάλουν στο μυαλό την πιθανότητα ότι μπορεί αυτός ο άνθρωπος να μην είναι ορμονοευαίσθητος. Εντελώς έμεσα αυτά τα πράγματα... Ναι, Οδυσσέα. Ιστολογικά. Τι καρκινογικά. Ναι. Εάν ιστολογικά δεν είναι αδενοκαρκίνωμα, δεν έχει νόημα... Σαφέστατα, ναι. Αν είναι όμως μικροκυταρικό καρκίνωμα, σπάνια οντότητα ιστολογική, αλλά υπαρκτή... Δεν κάνουμε ορμόνες. Δεν κάνουμε ορμόνες. Είναι μια περίπτωση που ευθύς εξ αρχής μπορείς να πεις από την ιστολογική διάγνωση ότι αυτός δεν πρόκειται να είναι ορμονοευαίσθητος. Σε αυτή την περίπτωση, άμα είναι στην ιστολογική διάγνωση, Οδυσσέα μου, μικροκυταρικός, υπάρχει κάποια εξέταση αίματος που μπορούμε να στείλουμε για να... Κύριε καθηγητά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Είστε πολύ καλός μαθητής του σχολείου μας. Το ερώτημα όμως πρέπει να τεθεί περισσότερο για το αδενοκαρκίνωμα, νομίζω, με την έννοια ότι εάν ευθύς εξ αρχής μπορούμε να πούμε ότι σε αυτόν τον άρρωστο δεν θα δώσω ορμονική θεραπεία. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κανένας απολύτως τρόπος τελικά και δηλαδή, είναι εκ του αποτελέσματος. Τέτοιο, για να είναι εκ του αποτελέσματος. Απλά και μόνο είναι αυτοί οι άνθρωποι με το Gleason Score 10, με το χαμηλό PSA σε σχέση με την έκταση της νόσου, με στοιχεία νευροενδοκρινικά στην... που κανένας παθοματόμος εδώ που τα λέμε στη ρουτίνα και στην πιάτσα δεν κάθεται να κάνει τέτοιου είδους πράγματα, δηλαδή να κάνει τη χρώση για την neuron specific enolase που είπε ο καθηγητής προηγουμένως, που μπορούμε να τη μετρήσουμε και στο αίμα σαν ενολάση ή την πομπεσίνη κλπ. Που είναι τα στοιχεία εκείνα που θα δώσουν, που είναι τα στοιχεία που πραγματικά χαρακτηρίζουν τους ορμονοανεξάρτητους όγκους. Και θα κρίνουμε εκ του αποτελέσματος το πώς θα πάνε. Αυτή η ομάδα των αρρώστων είναι εκείνη η οποία που βλέπει κανείς ότι πολύ γρήγορα από την έναρξη του ορμονικού χειρισμού θα έχουν πρόοδο της νόσου, παρά το ότι έχουν ορμονικό χειρισμό. Επομένως, αυτή από σας... τη δεδομένη στιγμή, ναι. Πόσοι από εσάς θα δίνατε χημειοθεραπεία στα δύο περιστατικά που έχουμε? Θα έδινε κανένας χημειοθεραπεία, θα τον έστελνε για χημειοθεραπεία κατευθείαν? Είσαι. Δεν έχω κάποια εμπειρία γι' αυτό, αλλά θεωρώ πως το δεύτερο περιστατικό είχε θέση. Το πρώτο εννοείς, αν θα είχε... Το πρώτο, ναι. Εκείνο το οποίο έχει την μετάσταση στη σπονδυλική στήλη. Κάποιο σκεπτικό γι' αυτό? Να προετοιμαστεί το έδαφος του για, πιο ομαλή, για την ποιότητα ζωής. Δηλαδή το ότι θα είναι λιγότερο υπόδεινο για τον άρρωστο. Μα ουσιαστικά, ακόμα και η αντιμετώπιση του θέματος αυτού και του πόνου που μπορεί να προκαλέσουν οι ουσιαστικές μεταστάσεις, όταν ανταποκριθούν στην ορμονική θεραπεία, ξέρουμε ότι ανταποκρίνεται και αυτό. Να... Έχουμε κάποια δεδομένα, Αντρέα? Κοιτάξτε, το δεδομένο είναι μόνο αυτό από τα guidelines, δηλαδή η χημειοθεραπεία κάνουμε μόνο στον ευνοάντοχο καρκίνο του προστάτη, για να είμαστε ειλικρινείς. Εγώ αυτό το οποίο θέλω να πω, και υπάρχουν διάφορα σχήματα, αυτό μπήκε έτσι για να μπει η διαφάνεια. Αυτό που θέλω να σκεφτείτε όλοι είναι κάτι που το σκεφτόμουν από όταν άρχισα να ψιλοκαταλαβαίνω τον καρκίνο του προστάτη, παρόλο που δεν είμαι πολύ ειδικός πάνω στον καρκίνο του προστάτη, και το συζητάμε καμιά φορά με τα παιδιά τα δικά μας. Είναι πολύ αιρετική άποψη, αλλά όλο και περισσότερο πείθομαι ότι είναι σωστή άποψη. Οι άνθρωποι οι οποίοι πήραν το Νόμπελ, ο κ. Μητρόπουλος είναι πιο παλιός από μένα, θα μας πει πότε. Αυτά τα χτύπημα κάτω από την μέση, για αμέσως μετά. Πιθανότατα να μας έχουν καθυστερήσει 50-60 χρόνια από τη σωστή κατεύθυνση. Το έχετε σκεφτεί ποτέ? Χαίρομαι που το ακούω από τον κύριο Σκολαρίκο αυτό το πράγμα. Είναι αιρετικό μεν, είναι, αλλά όχι και είναι τόσο. Πολύ αιρετικό, αλλά είναι η θλιβερή πραγματικότητα.
Το Νόμπελ λοιπόν δόθηκε το 1946 ουσιαστικά, αν θυμάμαι καλά. Έτσι, η ορμονοεξάρτηση, τη συσχέτιση μάλλον, ότι ο καρκίνος του προστάτη είναι νόσος η οποία έχει σχέση με τα ανδρογόνα, ήταν ακριβώς εκείνη που ήταν η κυρίαρχη αντίληψη στην ουρολογία τα τελευταία 60 χρόνια. Εχθές σας πέταξα μια κουβεντούλα κάποια δεδομένη στιγμή. Το ότι πιστεύω, σε ατομικό πιστεύω, ότι η νόσος του προστάτη είναι στρωματική νόσος, όπως πιστεύω ότι είναι όλοι οι καρκίνοι. Παρόλο που είναι αδενοκαρκίνωμα, δεν έχει κύτταρα στρωματικά, ο καρκίνος του προστάτη, είναι σκέτο αδενικό στοιχείο. Έτσι, αδενοκαρκίνωμα. Το υπόβαθρο για να σταθεί αυτός ο καρκίνος είναι τα στρωματικά στοιχεία. Το παιχνίδι για το πώς γίνεται η αλληλεπίδραση και η οποιαδήποτε παραγωγή είναι εκείνο το οποίο φτιάχνει το στρώμα. Όλη η σύγχρονη έρευνα αυτή τη στιγμή και στον καρκίνο του προστάτη έχει στραφεί για να το τι γίνεται στο στρώμα. Και στην ουσία... Είναι αν πριονίσεις του αλουνού την καρέκλα θα πέσει κάτω. Και στην ουσία, λοιπόν εκεί είναι... Οι όροι θα αλλάξουν νομίζω πολύ θα σύντομα. Δραματικά. Θα είναι στρωματικά εξαρτώμενος και στρωματικά ανεξάρτητος. Θυμηθείτε την κουβέντα ναι. μου. Έρχονται. Σαφέστατα. Έρχονται λοιπόν, επομένως, η θεωρία όμως που έχει ο Χριστόφορος ο λογοθέτης αυτή τη στιγμή, ότι κοίταξε να δεις, θα πρέπει να χτυπήσουμε και με χημειοθεραπεία και με ορμονοθεραπεία ευθύς εξ αρχής αυτόν τον άρρωστο. Σε τι βασίζεται. Βασίζεται ουσιαστικά στη φιλοσοφία ότι υπάρχουν ευθύς εξ αρχής ορμονοευαίσθητα και ορμονοανεξάρτητα στοιχεία. Και ότι με την ορμονική θεραπεία, εκείνο το οποίο θα κάνεις, είναι να χτυπήσεις, να σκοτώσεις τα ορμονοευαίσθητα. Σκοτώσεις εντός εισαγωγικών, έτσι. Αποτέλεσμα, για μεταφερθείτε από την μακροοικολογία στην μικροοικολογία. Microenvironment πλέον. Η ισορροπία η οποία δημιουργείται μεταξύ ορμονοευαίσθητων και ορμονοάντοχων κλώνων, ξαφνικά στον άρρωστο που βρίσκεται σε ορμονοθεραπεία, γίνεται ανάποδα υπέρ των ορμονοάντοχων. Γιατί οι ορμονοάντοχοι κλώνοι έχουν προέλευση από τα στελεχεία κύτταρα, τα stem cells, τα οποία δεν ακούνε τίποτα. Είναι ορμονοάντοχα έτσι κι αλλιώς. Διαφοροποιούνται σε ορμονοευαίσθητα στην πορεία ένα κομμάτι από αυτά. Άρα λοιπόν η θεωρία για την πρώιμη χρήση χημειοθεραπείας σε κάποιους ανθρώπους βασίζεται στο ότι να χτυπήσουμε αυτόν τον πληθυσμό των ορμονοάντοχων κυττάρων ευθύς εξ αρχής για να μπορέσουμε να έχουμε καλύτερα αποτελέσματα. Κρατήστε το στο μυαλό απλά και μόνο σαν κάτι το οποίο τρέχει ερευνητικά αυτή τη στιγμή σε κάποια ογκολογικά κέντρα στον κόσμο, δεν είναι όμως με κανέναν τρόπο δεν μπορεί να αποτελέσει την καθημερινή μας πρακτική για αυτή την ιστορία. Και να ολοκληρώσουμε τα ερωτηματικά μας, όσο μπορούμε να το ολοκληρώσουμε, σε αυτούς τους δύο αρρώστους, με το αν χρειάζεται υποστηρικτική θεραπεία ο σκελετός. Έχουν μεταστατική νόσο, ο ένας, ξαναθυμίζω, στη σπονδυλική στήλη, ο άλλος έχει στις πλευρές και στα λαγόνια. Άρα έχουμε πρόβλημα στο σκελετό και θα πάρουν θεραπεία και οι δύο, άμεσα ο ένας, καθυστερημένα ίσως ο άλλος, ορμονική θεραπεία που πάλι είπαμε χτες ότι θα προκαλέσει πιθανά κάποια προβλήματα στο σκελετό. Επομένως, σε αυτή τη δεδομένη στιγμή είπαμε κάποια πράγματα. Ποιοι από εσάς θα συστήσουν κάποια οποιαδήποτε και θα πούμε ποια θεραπεία στον άρρωστο αυτόν που θα του κάνετε Διονύση, χειρισμό. Αν μου επιτρέψεις, ναι. Να το θέσω λίγο διαφορετικά. Ναι, γιατί όχι. Δηλαδή να είναι η δεύτερη ερώτηση αυτή. Η πρώτη ερώτηση είναι ποιοι από εσάς πιστεύετε ότι ο σκελετός χρειάζεται υποστηρικτική θεραπεία σε αυτούς τους άρρωστους. Οκ. Okay. Mm-hmm. Ποιοι από εσάς δίνεται υποστηρικτική θεραπεία στα δύο σενάρια. Μπράβο. Και στα δύο, ναι. Οκ. Okay. Μάλιστα. Okay. Και το τι εννοούμε λέγοντας υποστηρικτική θεραπεία εγώ τώρα. Εγώ θα δίνω. Ναι, σωστά. Γιατί είναι εκείνο το οποίο... Γιατί θα έπρεπε όλοι να σηκώσουμε τα χέρια. Αφού είπατε χτες, ναι. κύριε Σκολαρίκο, ότι... Έχει δίκιο, ο κ. Μητρόπουλος έχει απόλυτο δίκιο. Θα έπρεπε όλοι να σηκώσουμε, γιατί θα βάλουμε τον άρρωστό μας να τρέξει, να χάσει βάρος, να ασκηθεί,
Αυτό είναι υποστηρικτική θεραπεία, πρέπει να το ξεχνάμε. Και τα guidelines στην αλλαγή του lifestyle και στην άσκηση δίνουν. Και πρέπει να δίνουμε πολύ σημασία. Και πρέπει να δίνουν πολύ σημασία. Επίσης στη βιταμίνη D, ας πούμε, πώς το λένε, είναι και στο ασβέστιο. Δίνουν συμπληρώματα ασβεστίου. Δίνουν σημασία και ίσως είναι τα μόνα, κατά την προσωπική μου γνώμη, για αυτούς τους δύο αρρώστους. Είναι αρκετά μπερδεμένα. Όπου γίνεται το αντίθετο, γιατί όλο το περιβάλλον του λέει μη τυχόν και να είσαι. Ναι, ναι, ναι. Όπου γίνεται ακριβώς το αντίθετο. Μην κουράζεσαι. Λοιπόν, αυτό το πράγμα λοιπόν να το έχουμε μέσα στο μυαλό μας πάρα πολύ σημαντικά. Οι συστάσεις της Ευρωπαϊκής Ουρολογικής Εταιρείας και της Αμερικανικής όλα τα προηγούμενα χρόνια είχαν εστιαστεί στην αλλαγή του lifestyle. Έτσι, που είναι πολύ σημαντικό για τον άνθρωπο. Και ακόμα εκεί είναι. Για να και εκεί είναι. Έχουμε κάτι καινούριο όμως τα τελευταία χρόνια, κύριε Σκουλαρίδη. Να ρωτήσω πριν να πω εγώ τα καινούργια, γιατί πρέπει να είμαι απόλυτα ειλικρινής. Και εγώ έμαθα ορισμένα πράγματα διαβάζοντάς τα, γιατί στο μυαλό μου είχαν καθίσει τι πήρε έγκριση από το FDA. Μάλιστα. Okay, άρα το χρησιμοποιώ ή δεν το χρησιμοποιώ και θα σας το εξηγήσω αμέσως μετά. Μανώλη, να σε ρωτήσω κάτι. Τα έχει πολύ πρόσφατα ο Μανώλης, πολύ πρόσφατα και τα ξέρει αρκετά καλά. Θα δίναμε. Αρκετά καλά. Δεν χρειάζεται να τα ξέρει πολύ καλά. Αλίμονο. Αρκετά καλά. Πολύ καλά τα μαθαίνει από εδώ και πέρα. Πολύ καλά, ποιος τα ξέρει, κύριε καθηγητά. Μην αργείτε, γιατί έχουμε. Θα δίναμε διφοσφωνικά σε αυτούς τους αρρώστους. Θα τα δίναμε. Βάσει των guidelines πάντως, σε οποιαδήποτε οστική μετάσταση, υπάρχει ένδειξη να δώσουμε διφοσφωνικά με ασβέστιο και βιταμίνη D. Διφοσφωνικά και ασβέστιο και, και βιταμίνη D. Με βάση τα guidelines. Ναι. Θα σας διαψεύσω σε αυτό το πράγμα. Και όμως δεν, δεν είναι, υπάρχουν σε κανένα. Δεν υπάρχουν στα guidelines. Άσχετα εάν οι μισοί ουρολόγοι της Ελλάδας, τουλάχιστον μέχρι πρότινος, συνταγογραφούσαν και χρησιμοποιούσαν διφοσφωνικά από την πρώτη στιγμή που θα πάταγε το πόδι του κάποιος άρρωστος με μεταστατική οστική νόσο, αυτό το πράγμα ήταν εκτός ενδείξεων. Εκτός οποιασδήποτε σύστασης. Και είναι. Και συνεχίζουν να είναι για τα διφοσφωνικά. Τα διφοσφωνικά αυτή τη δεδομένη στιγμή ακόμη δεν έχουν πάρει έγκριση για χορήγηση, για πρόληψη οστικών συμβαμάτων σε μεταστατική νόσο. Τα είπε όλα ο κ. Μητρόπουλος και... Να το ξαναπούμε. Τα διφοσφωνικά δεν έχουν έγκριση για... Και τα μονοκλωνικά αντισώματα, για να συμπληρώσω, γιατί δεν έχουν έγκριση. Εκεί για είναι μια. Δύο λεπτούλια. Εκεί είναι λίγο διαφοροποιημένα τα πράγματα. Είναι, αλλά έχουν ακόμα... πάρει έγκριση για χορήγηση, αλλά θα ήθελα να το πάμε λίγο πιο ομαλά σε αυτό το πράγμα. Και πέρα και από το τι έχει έγκριση ή δεν έχει έγκριση, αλλά να δούμε το επιστημονικό υπόβαθρο για αυτή την ιστορία. Έτσι, για τα διφοσφωνικά. Θα γίνω κακός με την αντίστοιχη εταιρεία, αλλά δεν έχει σημασία. Το ζωμετά, λοιπόν, κάποια δεδομένη στιγμή είχε μπει ως το βουτυράκι πάνω στη φρυγανιά για το πρωινό. Δεν υπήρχε άρρωστος ο οποίος, μιλάμε για μια ακριβή ιστορία και με κάποιες παρενέργειες. Δεν είναι λοιπόν ότι και η έγκριση την οποία είχε το ζωμετά ήταν για την αντιμετώπιση του πόνου σε ορμονοάντοχο καρκίνο του προστάτη. Τελεία παύλα. Αυτή είναι και η ένδειξη την οποία έχει ακόμα μέσα στα guidelines. Προστέθηκε απλά και μόνο και για την πρόληψη των οστικών συμβαμάτων σε αρρώστους με ορμονοάντοχο καρκίνο του προστάτη. Όλες οι μελέτες οι οποίες γίνανε με τα φάρμακα, είτε το denosumab, είτε με το ζωμετά μέχρι τώρα και με κάποια άλλα διφοσφωνικά, αλλά τα οποία δεν έχουν κυκλοφορήσει για να μας ενδιαφέρουν και να τα ξέρουμε και για την καθημερινότητά μας, γίνανε σε αρρώστους με ορμονοάντοχο καρκίνο του προστάτη. Ο λόγος, εύκολα και γρήγορα αποτελέσματα. Να είμαστε σωστοί. Διότι από εκεί και μετά, για να έχεις αποτελέσματα σε αρρώστους με ορμονοευαίσθητο καρκίνο του προστάτη, θα πρέπει να έχεις χρόνια και χρόνια να τους παρακολουθείς. Άρα λοιπόν και να έχεις ένα αριθμό αρρώστων στα δύο arms, τα οποία να είναι τεράστιος. Δεν πρόκειται ποτέ να ολοκληρωθούν αυτές οι μελέτες. Δεν συνέφερε τις εταιρείες να τις κάνουν. Άρα λοιπόν, ανάγουμε τα συμπεράσματα από τον ορμονοάντοχο καρκίνο για τη χρήση τους στον ορμονοευαίσθητο. Νομίζω ότι ακριβώς αυτό είναι το ζητούμενο και εκεί έχουμε μπερδευτεί όλοι. Γιατί, προσέξτε, μεταστατικό καρκίνο του προστάτη. Και επειδή δεν έχει ανταγωνιστεί η Amgen με τον denosumab, αυτή τη στιγμή
Σου λέει τι, στην Ελλάδα δεν έχει πάρει ακόμα, νομίζω, έγκληση κυκλοφορίας για το μεταστατικό καρκίνο του προστάτη. Έχει πάρει για τον μη μεταστατικό υποορμονικό υποκλεισμό. Θα το δείξω. Έτσι, αυτό. Το είναι τα μόνα τη στοιχεία που έχουμε. Είναι τα μόνα στοιχεία που έχουμε. Και στην Αμερική, στο FDA, το Denosumab, που είναι το μονοκλονικό αντίσωμα, έχει πάρει έγκριση μόνο για τον ευνουνοάντοχο. Δεν έχει πάρει έγκριση. Όχι. Έτσι, όχι. Πήρανε έγκριση, και εδώ είναι το περίεργο και το παράξενο, για τον προχωρημένο καρκίνο με αυτή την έννοια. Advanced prostate cancer, χωρίς καμία περαιτέρω ανάλυση του τι σημαίνει advanced prostate cancer, παρουσιάζοντας στοιχεία από μελέτη σε ορμονοάντοχο. Να δούμε λοιπόν. Ορισμένες διαφάνειες που θέλουμε τι να γίνεται για αυτή την ιστορία. Στην ιστορία, ναι. Αυτό που θέλουμε, ξέρουμε τώρα ότι σχεδόν όλοι οι άρρωστοι με το που θα έρθουν, οι καρκινοπαθείς, δηλαδή με μεταστατικό σιέι του προστάτη, από μόνοι τους και ίσως και από την όσο έχουν κάποια βαθμό οστικής απώλειας, απώλειας οστικής μάζας. Σίγουρα όταν θα μπουν στον ανδρογονικό αποκλεισμό, σίγουρα εκεί μακροχρόνιο, όσο περισσότερο χρόνο καθίσουν, όλοι το ξέρετε ότι θα έχουν απώλεια οστικής μάζας. Και στην ουσία, το τελευταίο ξεχάστε το, οι άρρωστοί μας έχουν ήδη μεταστάσεις. Είναι η πρόληψη των επιπλοκών που σχετίζονται με τον σκελετό. Αυτή η διαφάνεια δείχνει από την μελέτη στο New England Journal of Medicine ότι οι άρρωστοι οι οποίοι θα μπουν στον ανδρογονικό αποκλεισμό θα έχουν μεγαλύτερο ποσοστό, περίπου στα 4 χρόνια, παρακολούθησης οστικών καταγμάτων. Τα περνάω γρήγορα γιατί το έχουμε συζητήσει. Και αυτό είναι το μονοκλονικό αντίσωμα, το Denosumab, το οποίο όμως η μελέτη αυτή δεν είναι για τους αρρώστους που μιλάμε εμείς. Απλώς είναι αυτό που είπε ο κ. Μητρόπουλος προηγουμένως, ότι πήραμε αυτά τα αποτελέσματα και τώρα θέλουμε να τα εφαρμόσουμε σε όλους. Αυτή η μελέτη που στην ουσία έχει γίνει σε μη μεταστατικούς άντροντζεν ναΐβ αρρώστους, τι έδειξε λοιπόν? Έδειξε ότι η πιθανότητα να αυξηθεί η οστική μάζα, η οστική πυκνότητα δηλαδή στους αρρώστους που το παίρνουν, είναι μεγαλύτερη. Δεύτερον, η πιθανότητα, και αυτό θα πει κανένας, ok, αυξήθηκε η οστική πυκνότητα, αλλά κλινικά πώς μεταφράζεται, σε αυτούς τους αρρώστους, τους μη μεταστατικούς, έχει δειχτεί ότι σε βάθος χρόνου στους 36 μήνες, οι άρρωστοι αυτοί είχαν μικρότερο ποσοστό καταγμάτων σε σύγκριση με το πλασέμπο. Και νομίζω ότι από εκεί το πήρανε και στην ουσία το εφαρμόσανε πήρανε έγκριση. Και ειλικρινά, εγώ το ήξερα, είμαι με την εντύπωση ότι πήραν έγκριση μόνο για τον castrate resistant. Όσον αφορά το ζωοειδρονικό οξύ, που με ρώτησε ένα συνάδελφο χτες, γιατί δεν δίνουμε ζωοειδρονικό οξύ σε αυτούς τους αρρώστους, οι μελέτες δεν δείχνουν να έχει μεγάλη ωφέλεια, για να είμαστε ειλικρινείς. Και γι' αυτό το λόγο έκλεισε πρόημα και δεν ολοκληρώθηκε ποτέ. Είχε ξεκινήσει, έτσι, το ζωμετά, είχε ξεκινήσει μια κλινική μελέτη σε αρρώστους με μεταστατικό καρκίνο του προστάτη που δεν είχαν πάρει ποτέ ορμονοθεραπεία. Για να δει κανείς εάν μπορεί να επιδράσει και σε κάποιο βαθμό στην μεταστατική νόσο αυτή καθ' αυτή. Δηλαδή να έχουν καλύτερη πορεία αυτοί που θα πάρουν ζωμετά μαζί με ορμονικό αποκλεισμό αυτής εξ αρχής. Ήταν η μελέτη Ζέους, περίφημη, η οποία δεν ολοκληρώθηκε ποτέ και σταμάτησε. Μια αντίστοιχη μελέτη, έχω πρόσβαση από την Αμερική στα στοιχεία αυτά, που γίνεται με τον Denosumab, δίνει προβάδισμα στους αρρώστους που πήραν Denosumab. Δηλαδή πάνε καλύτερα και στην εξέλιξη της ίδιας της νόσου. Αλλά αυτό το πράγμα είναι κάτι το οποίο ανακοινώθηκε σαν ανακοίνωση. Έτσι, δεν είναι ένα κομματάκι της μελέτης το οποίο περιμένει να ολοκληρωθεί και θα περιμένει αρκετά πολλά χρόνια ακόμα. Αλλά εκεί πάνε τα πράγματα, γιατί φαίνεται ότι ένας υγιέστερος σκελετός, εκεί είναι η όλη ουσία, αν θέλει κανείς να το βάλει στην επιστημονική του βάση. Φαίνεται ότι ο τρόπος με τον οποίο θα πάει να εγκατασταθεί το καρκινικό κύτταρο της μετάστασης πάνω στο σκελετό, εάν είναι σε σκελετό που δεν είναι στα καλά του, θα είναι πιο εύκολη η εγκατάστασή του και ο πολλαπλασιασμός του, σε σχέση με έναν πολύ πιο γερό σκελετό, πιο υγιή σκελετό. Γιατί ουσιαστικά, και αυτό είναι μια πάλι δουλειά που την είχε αρχίσει ο Χριστόφορος ο λογοθέτης πάρα πολύ παλιά, τώρα πάμε να κλείσουμε 20 ετία σε λίγο, στο MD Anderson, που είχε να κάνει με τον τρόπο με τον οποίο συμπεριφέρονται τα καρκινικά προστατικά κύτταρα
όταν βρεθούν στο περιβάλλον του σκελετού. Είναι άλλο πράγμα από εκείνα τα οποία θα πάνε να κάνουν την τοπική πρόοδο της νόσου ή θα πάνε να κάνουν τις μεταστάσεις του λεμφαδένες. Είναι αυτού του είδους η θεωριακή αντίληψη. Και απλά για να μην αδικήσω το ζωολογικό οξύ, επειδή τρέχει μελέτη που είναι ακόμα στο recruitment στην Αμερική, που θα συγκρίνει σε αυτούς τους δύο αρρώστους την σύγκριση με το ζωολογικό οξύ με το denosumab, ίσως εκεί έχουμε αποτελέσματα σε αυτό που με ρωτήσατε χθες το βράδυ. Τώρα, τα διφοσωνικά και οι κλωδρονάτοι, το κλωδρονέιντ για να είμαστε ειλικρινείς, δεν ξέρω πώς θα τα λέμε ελληνικά, είναι η πρώτης γενιάς διφοσωνικό, αλλά υπάρχουν μελέτες πάνω στους αρρώστους μας. Αυτή δεν είναι στον αρρωστό μας, απλώς για να το συγκρίνουμε θέλω, μη μεταστατική και χωρίς ορμονοθεραπεία. Και κοιτάξτε τώρα η μελέτη PR05, η οποία έρχεται στην ουσία από την Αγγλία και το MRC. Είναι από εκεί κατευθυνόμενη, η οποία είναι, ξεχάστε τον πίνακα, η οποία είναι σε bone metastatic patient, σε ανδρογονοθεραπεία, και αυτή ταιριάζει στους αρρώστους που έχουμε τους δύο εμείς. Τι έδειξε λοιπόν αυτή η μελέτη? Κοιτάξτε η κλωδρονάτη στους αρρώστους αυτούς τους δικούς μας, έδειξε συνολική επιβίωση καλύτερη, έδειξε θάνατο μικρότερο και έδειξε σε σύγκριση πάντα με όταν το δώσαμε, προσέξτε για να μην μπερδευτείτε, με τους προηγούμενους αρρώστους, γιατί αυτό υπάρχει, είναι σημαντικό, και τα συμπτώματα, δηλαδή τα συμβάματα, τα σχετικά με τον σκελετό ήταν λιγότερα. Θα πει κανένας, αφού έχω αυτό, γιατί, και αφού έχω μάλιστα σε αυτούς τους αρρώστους έχω και ένα overall survival στατιστικά σημαντικό, γιατί να μην το κάνω ρουτίνα? Γιατί θα σας δείξω τα guidelines που λένε ότι ναι, θεωρητικά θα μπορούσαμε, αλλά γιατί δεν το κάνουμε ρουτίνα. Δεν το κάνουμε ρουτίνα και λυπάμαι, γιατί δεν έχουν βγει οι διαφάνειες που φόρτασα σήμερα το πρωί, κυρίως λόγω των εμπλοκών. Ξέρει κανένας να μου πει, πέρα από τις οστεονεκρώσεις, πέρα από την νεφρική ανεπάρκεια που κάνει το ζωολεδρονικό οξύ, το ντενόζουμπαμπ για παράδειγμα δεν κάνει νεφρική ανεπάρκεια, κάνει υποασβεστιαιμία. Όλα αυτά πείτε ότι τα βολεύουμε, όλα αυτά τα βολεύουμε. Μπορεί κανένας να μου πει πόση είναι η θνητότητα από τα διφοσφονικά και τα μονοκλονικά αντισώματα σε αυτές τις μελέτες των αρρώστων? Αμιγώς από αυτά τα δύο, από τα φάρμακα. Ξέρει κανένας? Και εγώ νομίζω ότι εκεί παίζεται όλο το παιχνίδι. Γιατί ο Διονύσης είπε προηγουμένως, ο κ. Μητρόπουλος είπε προηγουμένως ότι εντάξει, τι θα του δώσω παραπάνω, θα του δώσω λίγους μήνες? Πώς το μετράω αυτό το πράγμα και γιατί να ζήσει λίγους μήνες? Θα ήταν καλό να το δίνουμε το φάρμακό μας όταν τον ανακουφίζουμε. Ναι, το δέχομαι. Ξέρετε ποια είναι η θνητότητα στις μελέτες? 20-22% είναι πολύ ψηλή για θεραπευτική, και ναι, λυπάμαι που δεν το έχω εδώ. Αλλά να ξαναπούμε όμως ότι αυτά τα νούμερα βγήκανε από, επειδή οι μελέτες γίνανε στους ορμονοάντοχους καρκίνους. Σωστά. Νομίζω πως, εγώ πιστεύω ότι το μέλλον είναι ότι θα πρέπει να πάρουμε μέτρα για προφύλαξη του σκελετού στους ανθρώπους οι οποίοι κάνουν ορμονοθεραπεία και είναι ορμονοευαίσθητοι. Και νομίζω πως πραγματικά θα δείξουν και οι μελέτες ότι πέρα από το ότι βοηθάμε το σκελετό, γιατί εγώ θα σας αντιγυρίσω την ιστορία με την ποια είναι η θνητότητα του κατάγματος του ισχύου. Πολύ ωραία ερώτηση. Στους άνδρες είναι πολύ υψηλότερη από ό,τι στις γυναίκες. Στις γυναίκες η θνητότητα είναι γύρω στο 3%, αν θυμάμαι καλά, στους άνδρες γύρω στο 8%. Και παραπάνω. 8%. Εγώ επομένως, αν είναι, γιατί ο άρρωστος με το μεταστατικό καρκίνο, τον ορμονοευαίσθητο, έχει να ζήσει μπροστά του κατά τεκμήριο. Ναι. Δεν θα πεθάνει αύριο το πρωί. Δεν θα κάνει ορμονοαντοχή αύριο το πρωί και θα πεθάνει σε 6 μήνες κατά μέσον όρο μετά. Έχει να ζήσει. Άρα λοιπόν, αν κάνει ένα κάταγμα του ισχύου αυτός ο άνθρωπος, θα έχει πιθανότητες να πεθάνει πάρα πολύ σημαντικές από άλλη νόσο, ή είναι η ίδια νόσος τελικά που θα τον στείλει στον τάφο? Να και απλά και μόνο για λόγους στατιστικούς. Έχουμε λοιπόν, τρία λεπτά τα guidelines, όχι, τελειώνουμε σε πολύ λιγότερο. Τα guidelines λένε λοιπόν ότι όντως οι άρρωστοι αυτοί πρέπει να τους προσέξουμε για το σκελετό τους. Συγχωρέστε με. Αυτή δεν είναι η ομιλία μου. Τέλος πάντων, τα guidelines λένε για τα διφοσφονικά ότι μάλλον δεν πολύ χρησιμοποιούνται στους συγκεκριμένους αρρώστους τους οποίους έχουμε δει, και δεν χρησιμοποιούνται γιατί, παρόλο που είναι μια post-hoc analysis,
Για την κλωδρονάτη μιλάει κυρίως και όχι για το ζολεδρονικό οξύ. Το ζολεδρονικό οξύ το έχει βγάλει τελείως έξω. Θα πρέπει να, δεν έχει κανένα προστατευτικό ρόλο στον καρκίνο του προστάτη και ίσως εκεί να διαφαίνεται μια μικρή, αν θα πάρουμε και άλλα αποτελέσματα, να διαφαίνεται μια μικρή χρησιμότητα. Τώρα όσον αφορά, και δεν ξέρω γιατί δεν βγαίνει, ίσως είναι η πρώτη, δεν βγαίνουν τα βελάκια που είχα κάνει, κοιτάξτε το lifestyle και το σαρκοπένιο και την παχυσαρκία στέκονται πάρα πολύ καλά. Για το denosumab, κυρίως γράφει κάπου εδώ, δεν χρειάζεται να το δείτε, ότι εξαιτίας των παρενεργειών του δεν έχει μπει σε ευρεία χρήση ευθύς εξ αρχής αυτούς τους αρρώστους. Και για να είμαι απόλυτα ειλικρινής, με βοήθησε πολύ και θα ήταν καλό να το στείλουμε στο σχολείο. Ένας από τους Αντώνης ο λογοθέτης χθες το βράδυ μου λέει: «Κύριε Σχολαρίκο, είδα τις διαφάνειές σας και να σας δώσω και ένα, το τελευταίο τεύχος». Είναι το τελευταίο, δεν θυμάμαι. Είναι πάντως από τα AUA Update Series του 2012. Μου έδωσαν να διαβάσω όλο το θέμα, το συγκεκριμένο. Και πραγματικά ξεκαθαρίζει εξαιρετικά καλά, πιο καλά από τα guidelines. Διονύση, διόρθωσέ με. Τελευταίο σχόλιο κάνω εγώ. Εμένα προσωπικά τα guidelines για τον καρκίνο του προστάτη δεν μου αρέσουν καθόλου. Ούτε εμένα. Δηλαδή δεν με ξεκαθαρίζουν σε τίποτα. Νομίζω ότι έχουν γίνει σε ένα πρόχειρο review. Αυτή την εντύπωση μου δίνει. Δεν ξέρω να σας πω και το παρασκήνιο ήταν, τώρα πλέον δεν είμαι στο Guidelines Office, αλλά πριν φύγω πέρυσι στις αρχές του έτους, ήταν ο τελευταίος μεγάλος τσακωμός που έγινε εκεί πέρα μέσα για την ποιότητα των guidelines για τον καρκίνο του προστάτη. Πολύ μεγάλος τσακωμός. Νομίζω ότι δημιουργούν πολύ μεγαλύτερο... Μπέρδεμα. Πολύ μεγαλύτερη σύγχυση από ότι να λύνουν θέματα. Αυτό αποτελεί την αίσθησή μου. Αλλά είναι ένα μπερδεμένο θέμα έτσι κι αλλιώς ο καρκίνος του προστάτη. Και νομίζω πως το συμπέρασμα από αυτό το κομμάτι αυτής της συνεδρίας, πάλι για άλλη μια φορά αυτό το συμπέρασμα θα βγει. Νομίζω πως χρειάζεται αρκετά μεγάλη εξατομίκευση στο χειρισμό του κάθε αρρώστου ξεχωριστά. Και μην ξεχνάμε τα συγκεκριμένα χαρακτηριστικά και γι' αυτό ήταν επίτηδες. Έτσι πολύ εμφανίσει διαφορές, δύο άρρωστοι με την ίδια αρχική ταμπέλα, μεταστατική στα οστά νόσος από καρκίνο του προστάτη, δύο διαφορετικοί άνθρωποι, δύο διαφορετικές αντιμετωπίσεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Περιμένου.